Τι δεν το βρεις, γιατί δεν το βρεις. Μα και εγώ φόρεσα κόκκινα. Τι είναι αυτό εδώ. Τι έγινε. Όχι, πέσανε οι λάμπες. Σταμάτα. Σβήσανε οι λάμπες, παιδιά. Σταμάτα ρε, τι πράγμα είσαι ρε. Κάηκαν οι λάμπες, καλέ. Φέραμε καλά. Κάπου εδώ να δώσω και φιλιά. Φιλιά. Ναι, στο ένα ξανθό πλασματάκι. Ξανθό πλασματάκι. Πάρε τον. Δώσ' τον μια με το σφυρί. Τώρα, να σε δω καμιά με το σφυρί στο κεφάλι. Ξανθό πλασματάκι. Ανδρική εκπομπή. Πλάκα με κάνεις. Θα σου δω καμιά στο δόξα πατρί να πούμε. Σε ξανθό πλασματάκι. Εδώ εθνική ομάδα μιλάμε. Τρόμπα Μαρίνα. Τρόμπα Μαρίνα. Που θα είσαι κουρασμένος. Γεια χαρά. Καλημέρα. Τη γυναίκα είσαι. Σταμάτα να Γυναίκα είμαι. Κόψτε να! Βινελίκι έφαγες. Κόψτε να! Βινελίκι έφαγες. Πράσε τώρα το παραμύθι τώρα. Λοιπόν, να γίνει ποτάκι στο YouTube παρακαλώ. Η αγαπητή αυτή η κόβο ράβο να γίνει. Πάρε το μικρούτσικο κυρά μου, άσε Να γίνει βιντεάκι στο YouTube. Δεν είμαστε για τέτοια τώρα. Καλημέρα. Ένα πεζινάτικο, ξέρει κανείς. Σταμάτα ρε. Καλημέρα. Εδώ Μπρους, θέλω να κάνω μια ερώτηση στον Μπουγάτσα. Όχι, να μην το κάνεις. Όχι, δεν το κάνεις. Δεν το κάνεις. Επόμενος. Όχι, δεν χρειάζεται. Έλα, φίλε. Ναι. Κόψτε ρε. Κόψτε ρε. Αυτούς κόβε τους, μην τους άκουες. Κόβε τους αυτούς. Να ασχολούμαι εγώ με τις τρίχες του μουνιού της μάνας σου, θες, τι θες. Μαλάκα. Πάμε, καλημέρα. Λέγε φίλε. Να δω την κύριε Γιώργο στην εκπομπή, μπορώ. Όχι ρε φίλε, έχω 3 μαλάκες και άλλους να φέρω. Αν δεν κάνει, ανακάνεσαι. Ανακάνεσαι γιατί θα φας μίληση. Θα φας μίληση. Ανακάνεσαι. Ποιος το χτύπησε, ο Γκαρσία το χτύπησε. Ο Γκαρσία το χτύπησε. Και μου γυρνάει τον κόλο. Έτσι. Μου γυρνάει τον κόλο και με κάνει το χέρι έτσι. Πας στη μάχη ρε και γυρνάει τον κόλο. Δηλαδή φαντάσου ένα πυγμάχο που παίζει μπουνιές, ξέρω εγώ, σκύβει, κάνει ράνι, πάει του τη ρίξει ο άλλος και να κάνει έτσι. Να γυρίσει τον κόλο. Πού πας ρε Νέτο, πού πας ρε Νετούλη. Ο Τζάκ είμαι ρε μαγκά, τι λέει καλά. Νόμιζα έτσι είναι ο Σάμ, τελικά είσαι ο Τζάκ. Λέγε Τζάκ. Τι έγινε ρε μούτρο. Όλα καλά. Όλα καλά, τι λέει. Όλα καλά Τζάκ. Οι άλλοι κάνουν τηλεθέαση να πούμε εντάξει. Πού είσαι, πού, σ' ακούω με ήχους μουσικής. Μουσική ρε, ναι. Έλα μ' ακούς ρε. Βρε εγώ σ' ακούω, εσύ δεν ξέρω πού είσαι, σε την Τι έγινε ρε τσιφλή μαγκά να πούμε, ξέρω εγώ να πούμε. Όλα καλά να πούμε. Ραπ. Ναι να πούμε. Εσένα και τους άλλους δύο. Ποιοι είναι Όχι τον Ζαγό και τον Μπουγάτα να πούμε, ξέρω εγώ. Ναι. Θα σπάσω στο ξύλο όλους να πούμε. Με την όπιση δεν θα έρθεις. Θα σας κάνω κομμάτια ρε. Το βλέπεις αυτό. Έλα, τι βλακίες κακά, χαζός. Όχι, δεν το βλέπω, δεν έχω τηλεόραση. Δεν είναι σοβαρό. Σε ταβέρνα είμαι, δεν βλέπω. Σε ταβέρνα Απλά είσαι. πήγα για να σε πουλήσω λίγο τρέλα. Απ' την ταβέρνα με πουλάς τρέλα. Ζαγό. Τι είναι αυτές οι φούσκες εκεί ρε. Σαν φούσκες είναι. Λες τον Καραγκιόζη ρε. Και ότι με καραγκιόζη ρε. Για να σας πάω στο... Λες τον Καραγκιόζη. Κάνουμε αυτό ένα καινούργιο μηχάνημα για σήματα Μόρς. Εσύ, άμα κατουράς, δεν μπορεί να τη δεις την τσουτσού σου έτσι όπως είναι η κοιλιά. Εγώ έτσι νομίζω. Άμα μπορώ να τη δω, μπορώ να σε κατουρίσω εδώ στον αέρα. Τρέσει, με αυτό το Άμα σώμα. μπορώ να τη δω, μπορώ να σε κατουρίσω. Όχι, εσύ άντρες. Πρέπει να έχει μεγάλη ανάγκη η γυναίκα για να ξαπλώσει. Έρχονται να πούμε κόσμο στο μαγαζί και με ρωτάνε. Επόμενη. Αυτά που λέει αυτό που στη βλακή είναι μια χαρά παιδί είσαι. Φαντάζεσαι. Και έρχεται μια γκόμενα και μου λέει εσύ αυτό που λες απίθηκας, λέει με γαλανά μάτια. Τη λέω δεν έχει γαλανά μάτια, λέω. Βλαμμένα μάτια. Πες την κόμενα, άμα ο Ραπτόπουλος αυτό θα τσούζει μια εβδομάδα πες την κόμενα. Επόμενη. Γιατί ρε μπορεί, είναι έξω. Πεσοδρόμι ξέρεις τα κάνει. Παπά τι άλλο πεσοδρόμι. Μάλιστα. Ναι. Εσύ φίλε σε ταβέρνα είσαι, θα μας δίνεις και εσύ τι θα γίνει. Μόλις που κάνει ασκήσεις. Κάνει καμιά ασκήση. Έλα σε μου άνθρωπε, σε ακούμε, ναι. Ρε εσείς μέσα ομαδική τραβάτε ρε. Στείλτε ρε τους ανθρώπους ρε. Από εκεί πέρα, χαλάρωσε. Πήγω λαμπίδα και πήγω λαμπίδα. Σαν πιο χιλιά, επόμενη ναι.
Καλημέρα, Γεια. πώς θα. Όχι, μας έλειπες τώρα. 2-0. Από τον Ζαβό στον Αθηνικό πέσαμε. Ναι, μάμα μου λέγε. Δώστε λίγο το Ζαβό. Έλα ρε Βασίλη, έλα. Δώστε το Ζαβό. Τι έχει. Άλλο λιμιτάπι. Ναι, αλλά ο κόκκινος άλλο μου λέει εμένα. Ο κόκκινος Ο κόκκινος μου λέει ότι 5 ώρες με λέει έχω απόδοση. Τι είπε ο Ο κόκκινος. κόκκινος μας είπε ότι κατουρούσατε στη γειτονιά και του μόνου παιδακιού μικρού που δεν φαινόταν το λιλί ήταν το δικό σου. Τώρα τι να σε πω εγώ τώρα. Στον κόκκινο, όταν τον καργάλευε ο παπάς από κάτω. Είχαμε και τέτοια. Έτσι. Εσύ τι είναι αυτά ρε. Έλα, εντάξει, πλάκα κάνουμε. Πλάκα κάνουμε. Πάει γυρνάει τον κόλλο. Σαν την αδερφή. Πάει να κάνει πρωινό στο Μέγκα. Γυρνάει τον κόλλο. Γυρνάει τον κόλλο, λέτε. Σηκώνει το χέρι. Πέναλτι. Πάει κάνει το μάγκα μετά. Ο Τζαγκός του δώσε ένα μπάτσο τον έτο, του φύγει η μύτη. Χτυπάει φάουλ άλλος, το βάζει τείχος. Το βάζει τείχος. Απίστευτο είναι. Και στάνει η Αργιανή το φταίω Καλόπουλος. Δεν τραβάτε τα παπάρια σας ρε. Ηρεμία δεν Έλα, ρε παιδό είμαι. Έλα φίλε, καλημέρα. Εσύ από πού είσαι φίλε? Εγώ. Από εδώ, από Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη όσοι. Εντάξει, ωραία. Επειδή δεν έχω τηλεόραση, πώς είστε εκεί πέρα? 5 είμαστε. 5. Και 5 για χάστους και είστε ρε πλάκες. Έγινε φίλε, γεια χαρά. Γεια χαρά. Εντάξει. Για δες η μαμά με κάνει αεραστή είναι μέσα. Μπορώ τίποτα φημωμένο σε καμιά τουλάπα, Άντε καλημέρα. Άντε να αρχίσω να ζεσταίνομαι. Θέλεις να ακούσεις το πιο σοβαρό πράγμα από αυτά όλα που λες? Ναι. Λοιπόν, από όλα αυτά που λέτε σήμερα, σε ένα άλλο κανάλι διπλανά αυτή τη στιγμή μιλάνε για τη Δευτέρα παρουσία. Ποια Δευτέρα παρουσία? Που θα γίνει το 2013. Γιατί έγινε η πρώτη παρουσία και να γίνει και η Δευτέρα? Ούτε τότε δεν θα πάρετε το πρωτάθλημα. Ούτε στη Δευτέρα παρουσία. Δεν σου είπα 3-0. Δεν σου είπα 3-0. Κόψτε το λαϊκό που κάτσα. Κόψτε. Σήμερα έχεις το 1, 3-0 είναι. 3-3 έκανα. Ποιος είσαι? Θα βγάλεις κανένα λογικό ρε φίλε από μέσα εσύ. Δεν έχουμε. Ρε παιδιά, τίτλο μέσα στη Θεσσαλονίκη. Πότε? Πότε? Αυτό δεν Έκανε τεμού το να βλέπουμε Αριανό. τώρα τους κολόγαμνους να πανηγυρίζουν στην Αριστοτέλους. Πέρσι με τον Ιακλή που το σήκωσε. Ακού τι λέω. Να βλέπω εγώ τους κολόγαμνους να πανηγυρίζουν στην Αριστοτέλους. Σοβαρά τώρα παιδιά. Με πήραξε πάρα πολύ, ειλικρινά σου λέω, συναχωρέθηκα. Στεναχωρέθηκες, Δεν ήθελα να πάρω... Δεν ήπιες τσάι το βράδυ. Ναι. Δεν Δεν ήπιες ήθελα να τσάι πάρω το βράδυ. κακό στο Κύπρο, όχι. Να ήταν άλλη ομάδα που έπαιζε ο Άρης, ήταν ο Ηρακλής, ήταν η Καλαμαριά, ήταν ξεργόνε, αλλά αυτό που έκανε ο Γάμος με συναχώρησε πολύ. Εγώ να ήμουν στο γήπεδο, αλήθεια σου λέω, ανέβαμε τους Γάμους, μπήκαν μέσα και πανηγύριζαν τους τσάκες στο ξύλο. Ναι παππού, εντάξει. Μπήκατε τους πανηγύριζαν. Σιγά παππού, μη δέρνεις. Μη δέρνεις τόσο πολύ παππού. Άσε μην πάθει τίποτα προστάτη σου, μη δέρνεις. Άσε με τώρα να δίνει τώρα αυτός 80 χρονών. Που φταίει ο Καλόπουλος. Μπενάλτε έδωσα, πέναλτι. Γιατί πλάκα έχετε ρε, μικρούλιδες. Έλα φίλε, ναι. Πού είναι με το κοτάκι μου? Καραγκιόζη έχει. Χτυπάει το φως ρε. Ναι, το φως χτυπάει. Καλά φίλε, Εσύ κοφτάκι ξέρεις που είναι μετοχές? ναι, εδώ δεν ξέρω τι πάω. Ξέρεις? Κοίταξε το καδρόνι ο Ουντέντε φίλε, ο Άφραγκος, ο Τζαγοράκης ο Άφραγκος που δεν έχει να πάρει το τσιγκάρα. Καταρχήν δεν το κάνεις καλά. Είσαι αποτυχημένος στο να το κάνεις το δικό. Σαν Άγιος. Πολύ αποτυχημένος στο να κάνεις. Άγιος Μπογάτσα. Μίλα κανονικά να μιλήσουμε. Φίλε καδρόνι, πού είναι με το κετκοτάκι μου, δεν πω εγώ ρε φίλε, δεν πω εγώ που είναι, το κάτσο κόκαλη στη στέγη ρε, το κάτσο κόκαλη είναι. Έλα, μη κάνεις, έγινε, καλά. Βάρα κανένα δυο ακόμα γιατί μαυρίσει το μάτι σου να πει. Έλα, να τα ξεκόσεις. Το μόνο που μπορείς να πιάσεις είναι τα παπάρια σου εκείνη την ώρα. Στο τείχος οι άντρες πιάνουν τα παπάρια τους. Γιατί μην μπορεί να φύγει μπάλα με 80 χιλιόμετρα την ώρα και να σου φύγει κανένα αρχίδι. Καλημέρα. Ποιος ρε? Έλα λίγο δεν με κλείσασε. Κόψε τον άρε. Κάτι λέει αλλά δεν ακούγεται ο άνθρωπος. Έλα φίλε, καλημέρα. Ζουμάρες δεν είναι. Τι έλειπε, δεν άκουσα. Κοίταξε, αυτή και αυτή. Άμα τον ακούς κόβε ρε σκηνοθέτη και εσύ. Σκηνοθέτη, άμα ακούς μπερδεμένο. Ρε Σπίλμπεργκ. Κάνα πιωμένο, κάνα μαριχουάνα. Έτσι είναι. Ο Χαβίτο εκεί με το δόντι απ' έξω το offside, τον τρώει ο Λίνο. Πού πάρε Χαβίτο.
Αυτό που θα σου πω να το ψάξεις να μάθεις και δεν είναι καθόλου πλάκα ούτε βρυσιά. Ναι. Η ομάδα βόλεϊ του Άρη, Ναι. το όνομα του προπονητή, ξέρεις ποιο είναι? Το όνομα? Το όνομα του προπονητή της ομάδας βόλεϊ γυναικών του Άρη, ξέρεις ποιο είναι? Όχι. Σκουλικάρης. Σκουλικάρη. Ναι, πάμε την Παναγία. Ρώτησέ το, κι άμα σου λέω ψέματα, Σκουλικάρης. να πάμε την Παναγία. Το έχω ακούσει και εγώ, είναι καλά. Αυτό ναι. Σωστό, ναι. Καλά, δεν το ξέρω. Τι φταίω εγώ ρε λαό, αφού αυτό το πείτε τότε να μου. Δώσε κάνω μια ερώτηση. Ποια ήταν η πιο καθαρή ομάδα? Ο Άρης ρε πέρσι και φέτος πήρε ένα μάτι. Τι καθαρό. Ποια ήταν? Ο Άρης φέτος, ένα λεπτό ρε. Έχει διοίκηση εσύ να γίνει βρώμη και Άκου να δεις, εγώ δεν θα πω. Έχει διοίκηση να αγοράσει μάτια. Πήρε ο Άρης κανένα μάτι. Είμαι περήφανος που είμαι καθαρός. Μια ζωή και περήφανος. Περήφανος που δεν είμαι στην γωνιά και δεν είμαι στο άνω του Κόκαλου και του Παρθενογιάννη. Κατεβαίνει να πούμε ποιος είναι ο άλλος 1,85 και έχετε ο Άρης να μαρκάρει τώρα στα στημένα. Κάλβο 1,60. Χαβίτο 1,70. Κόκκι 1,77. Βάλανε τον Κρασιάνα 1,69. Να αυτή εδώ ρε. Αυτοί αν πάνε σε ένα παλιό σπίτι δεκαετίας του 50 δεν μπορούν να ανάψουν το φως γιατί είναι ψηλά ο διακόπτης. Μα είναι ψηλά ο διακόπτης. Σοβαρά μιλάς. Τι αν πάνε να χέσουν σε τουαλέτα να πούμε από τις παλιές που είχαν οι γιαγιάδες μας, τους απόπατους που είναι, θα μας τραβοπάτησουν, θα πέσουν μέσα, θα τους χάσουμε. Θα ψάχνουμε να τους βρούμε με τη βεντούζα. Πού είναι ρε αυτός θα λες. Πάνε να χέσει ο Κάλβος σε καμιά τέτοια τουαλέτα τουρκική να πούμε. Από αυτές τις παλιές που είχαν τον απόπατο που λέγανε. Οι παλιοί ξέρουν δεκαετία 50, 40, 60 κτλ. Πας τραβοπατήσει λίγο, να πέσει κάτω. Ο Γκρασιά να χέσει σε τέτοια τουαλέτα, γλίστρησες, έφυγες μέσα. Φοβερός. Λοιπόν, να είστε καλά παιδιά. Θέλει να πηδήξει ο σκηνοθέτης. Thank you.